Ήταν μια σημαντική νίκη για μας. Ξέραμε ότι πρέπει να μπούμε δυνατά μέσα στο παιχνίδι, να πάρουμε ισού βαθμούς για να σωθούμε και βαθμολογικά. Μπήκαμε δυνατά, προηγηθήκαμε κατευθείαν. Ξέραμε ότι πρέπει να πάρουμε το τρίποντο, πάση στη θυσία. Και ήρθε δίκαια, πιστεύω. Ο Ερδαϊκός φέτος έχει πετύχει ένα θαύμα ουσιαστικά. Έτσι πως ξεκίνησε η χρονιά με κάποια θέματα. Παρ' όλα αυτά, καταφέρατε να κάνετε έναν αγώνα δρόμου και καταφέρατε αυτή τη στιγμή. Πάτε στην Άρλα, νομίζω από σήμερα έχετε την παραμονή και... Ναι, σίγουρα. Σήμερα σωθήκαμε και οριστικά, πιστεύω. Συγχαρητήρια, πιστεύω, σε όλα τα παιδιά. Δείξανε τόσο δύναμη, τόσο πάθος όλη τη χρονιά αυτή, με τόσες μείον βαθμούς συνέχεια, με αισθάσεις, με παρααισθάσεις. Μόνο τα παιδιά πήραν την πλάτη στην ομάδα και φτάσανε μέχρι εδώ. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Και στην Άρλα. Όλα για όλα. Στην Άρλα, εντάξει, θα πάμε... Θα να κλείσετε με νίκη. Να πάμε, ναι, να τελειώσουμε και με την νίκη, να τελειώσουμε και την ιστορία σαν την ιστορία του Τεταϊκού. Παίξαμε ένα δύσκολο παιχνίδι, απέναντι σε μια καλή ομάδα, η οποία έχει σώσει την κατηγορία. Παίζαμε το τελευταίο μας χαρτί. Όλη η ομάδα προσπάθησε το καλύτερο, το καταφέραμε. Τώρα πάμε στην Άρλα. Να διεκδικήσουμε και πέρα το καλύτερο και να κάνουμε ένα καλό καλοκαίρι. Σήμερα εμείς έχουμε ξεβάλει στην παραμονή στο προηγούμενο παιχνίδι. Κατεβήκαμε σε ένα παιχνίδι. Πιστεύω ότι αυτό που το ήθελε περισσότερο το πήρε. Δώσατε και χρόνο σε παιδιά νέα που να παίξουν. Παίξαν και στο τέλος χαρισμένα παιδιά. Εντάξει, δεν είμαστε και κομπλές. Είχαμε απουσίες. Έβαλα και κάποια παιδιά μέσα καινούργια σήμερα. Δεν είχαν παίξει πολύ χρόνο. Εντάξει. Και τελευταία αγωνιστική στο γήπεδο σας, απλά να κλείσετε τη χρονιά με νίκη. Εντάξει, είναι ένα παιχνίδι αδιάφορο για μας, αδιάφορο για την Αγία. Θα παίξουμε ένα χαλαρό ένα παιχνίδι του χρηστού παίκτη και να πάμε να φάμε το τραπέζι μας και καλό καλοκαίρι σε όλους.